Ονομάσαι. Θα πάω να πει. Ναι, έχω στο δικό. Λεβούργο. Θέλω να γίνω ένα φώτο. Άπαξ. Δεν υπάρχει και τόσο. Ενώ πια. Υπάρχουν 6. Ναι, δεν θα πάρει. Δεν θα πεις Δεν το κάνω καλά. Περιμένω. Τι είναι, Έτσι με να ζήσω. τι μένει. Δεν μπορεί να κάνεις. Ναι, και το πίσω έτσι θα χάσει ολόκληρο, αλλά έχεις ποτέ τρέχεις φλαμπά θα γίνεις. Δεν είναι αυτό να συζητάμε. Έτσι είναι. Δεν είναι που να πεις. Αυτό είναι όπως θα κάνεις. Ρεκόρ Guinness. Δεν το έχω να το ποτήρι. Ας σου λίγο κάτω. Θα καεί. Θα καεί. Φύσα. Ας σου λίγο να κάνεις. Πού δεν έχεις ακόμα. Γιατί δεν είσαι έτσι. Αν βάλεις το πηγάδι θα περισσότερο. Εγώ βλέπω τους ιερεί, τα ψέλη δεν σβήνει ακόμα. Μα είναι κοντά στο τρέλιο, μα να αναγκάσει η συνέστεια. Αυτή τώρα αυτή και δεν μα είναι εξάνιση. Ναι, ναι. Το πώς θα είναι μετά από αυτό ξέρεις το. Μα, μπορεί να το πιάσεις. Δεν είναι να βγες περιμένετε. Περίμενα να δω. Μα, πρέπει να βρεις κουζίνα, δε. Έχει και ένα Δεν βαζί. είναι πιο μαλακά. Εσύ δεν καταλαβαίνεις. Αχ, μόνο. Βαγγέλη, άμα. Αλλά, Είσαι και εσύ άντρας, μου σπάσει το πιάσα, αλλά όμως έκανες έτσι. Δεν ξέρω, ήταν. Με καραμάκι, με καραμάκι. Κατά την υγεία μας, δεν γελάς λερή. Εγώ με δίσκε. Σε ένα κόπελε. Μα δεν έκανα παραγγελίες. Παράγγελε τα τέμι δηλαδή. Μα δεν πάει σε φύγει online, αλλά θα σου φύγει. Ωραία, αυτό θα το φύγει. Το δω άνθρωπος. Εγώ πιστεύω το πιο Πότε θα δεν έκανα μαλάκα. Στην κουζίνα, θα το το φούρνο. θα μαγεί μέσα το... Θα κάει γλώσσα το μαλάκα. Καίει. Το ποτέ δεν είναι ακύρι. Οπότε δεν την παιδιά είναι ζεστό. Περίμενα, δεν μπορούμε να εξηγήσουμε. Ωραία, ακόμα κύριε. Το κάνει όμως το ψήνει. Θα μου πιάνω το βίντεο. Θα μέσα να είναι έτοιμο. Ούτε. Πάλι να μέσα και να αυτό. Θα μου πιάνω το βίντεο. Είναι περισσότερο μαλάκα. Καλά. Τα αρχή δεν μπορεί να βάλει μέσα. Γιατί. Έκανα έτσι. Γιατί δεν κάνουμε κάτι πιο απλό. Ποιος το άλλο ποτήρι. Μα το να κάναμε χωρίς. Λέει τώρα. Τι δεν θα στα πλανικά. Έλα, πάει κάνα από αυτά. Πρέπει να πεις άλλης. Όχι καλά. Λαβέ. Όχι, θα παίξει ανά, μα λέει, μάνα σπόκι. Σιγουράς το πάτο. Ούσια, το σούσου. Σίγουρα. Πάρε. Κοτσόρα για λύσιμο. Κάτι παραγγείλει πιο μαρίνει. Δεν μπορεί να καλέψει αν μπορεί. Εγώ δεν θέλω να δώσω. Αυτό να πιέσει. Δεν θέλω. Αυτό να πει. Χωρίς μου μισή μαρίνει. Συνέχει ούτε για να ζήσουμε ποτό ρε μάλια. Μόνο μου δεν είδα στη βία. Κολοτούμπες μαλάκα το σηκώτη έτσι. Έλα ρε, άντρες μας. Θα μου Right.